λειτουργηθείς, να μυρίσεις το έλεπε, πάντα λέει περνάω και βουδιάζει. Λέει τι έχει από κάτω. Αγίους. Ξέρεις από κάτω εδώ αν έχει τώρα να λέμε ο Άγιος Διονύσιος, ο δικός μας ο Άγιος ο Παΐσιος Βελιτσκόφσκι, ζήτησε να τον θάψουν κάπου, να τον πατάνε, σαν τον Άγιο Πορφύριο, και τον βάλανε μεταξύ εκκλησίας και τραπεζαρίας. Στη Ρουμανία, στο Νιάμτς. Αυτή τη διαδρομή την έκαναν οι πατέρες 2 φορές τη μέρα. Πάτα. Ο Άγιος από την ταπείνωση φούσκωσε, ευωδίασε και τον ανακαλύψανε. Έτσι και εδώ. Περπατάς και λες τι ωραία μυρίζει εδώ. Τι είναι, ποιο λουλούδι είναι αγρό, πουρναρόψαρο τι είναι. Κι όμως είναι οι Άγιοι που είναι από κάτω θαμμένοι. Που δεν ξέρεις τι υδρότα αρχίσανε, τι αγώνα δώσανε. Γι' αυτό είναι ευλογία μεγάλη το Άγιον Όρος. Είναι ένας κρυμμένος θησαυρός. Σκάβεις και ανακαλύπτεις συνεχώς. Εγώ είμαι τώρα 35 χρόνια εδώ, σαν να είναι πρώτη μέρα αισθάνομαι, αλήθεια στο λέω. Εγώ δεν ήταν να γίνω μοναχός με την ιδέα, δεν είμαι του κατηχητικού παιδί. Πήγα στη Γερόντισσα, πήγα στην Καβάλα, γνώρισα τον Γέροντα. Εν μέρει επειδή μου άρεσε η ζωγραφική, ο Τσαρούχης, γιατί είχα κάνει μαζί του ένα μικρό διάστημα, μου λέει να πας, είσαι λέει στο σχέδιο αδύνατος. Να πας να κάνεις λέει στο Άγιον Όρος μαθήματα σχεδίου. Έρχομαι και εγώ εδώ, πάω στην Αγία Άννα και λέω στους πατέρες: μπορώ να μάθω, μου λέει, θα γίνεις καλόγερος. Λέω: δεν θέλω να γίνω, γιατί δεν μπορώ να σε δείξουμε. Λέει. Και έτσι δεν. Αλλά μια προτροπή ήταν και αυτός. Δηλαδή να πάω στο Άγιον Όρος. Είχα έρθει μικρός, 14 χρονών και έβλεπα τα πρόσωπα των ανθρώπων. Καθαρά μάτια, μακριά μαλλιά, τους καμάρωνα. Έβλεπα Θεσσαλονίκη, περπατάγαν στη Θεσσαλονίκη με τους ντουρουβάδες. Ζωντανό κήρυγμα ήταν, δεν λέγαν τίποτα. Ένας καλόγερος, ήσυχος, τελικάτος, με τον τουρβαδάκι του να περπατάει στην παραλία. Τι άλλο θέλεις για να ενθουσιαστείς. Έτσι. Μετά πήγαμε με κάτι άλλο παιδιά στην Αγγλία. Εκεί ήταν την τρέλα της Ευρώπης που τώρα τη μιμούμαστε με τυφλά μάτια. Εκεί πρώτη φορά είδα πανκ. Εκεί πρώτη φορά είδα τα στριφτά τσιγάρα. Εκεί πρώτη φορά είδα να γυρνάς γυμνός και να μην σε κοιτάει ο άλλος. Γιατί και αυτό ατομικό δικαίωμα λέει. Δεν είμαστε άτομα, είμαστε πρόσωπα. Αν ο άλλος είναι χάλια, έχεις υποχρέωση να τον πεις, ξέρεις, δεν είσαι καλά. Ξύπνα. Σήμερα διαφορούμε για τον συνάνθρωπο. Και λένε η τελειότητα αρχίζει όταν αρχίζεις πλέον και ζεις για τον άλλον, όχι για σένα. Τότε ο άνθρωπος τελειώνει. Η ομορφιά του τέλους. Το τέλος είναι όταν δεν ζω εγώ για σένα, αλλά για μένα, αλλά όχι για σένα. Για σε ημί, που έλεγε η Γερόντισσα Γαβριλία. Για σε μια να είστε λέει. Για σε ημί. Να είσαι για σημεί, να είσαι φρέζια, δηλαδή να φρεζάρεις τον εαυτό σου, να είσαι χαμομηλάκι, να χαμομηλάς για να χαμογελάς και να είσαι και τριαντάφυλλο. Γιατί έτσι έρχεται η ευωδία Χριστού. Σκάβοντας, χαμομηλώντας,